Να ξεκινήσουμε ορίζοντας το αντικείμενο για το οποίο θα μιλήσουμε. Αρχικά με κάποια επιδημιολογικά στοιχεία για τα νεοπλάσματα, για τον καρκίνο του νεφρού. Αποτελεί το 2 με 3% των νεοπλασμάτων των ενηλίκων. Είναι ο πιο θανατηφόρος κοινός ουρολογικός καρκίνος. Αφορά στην πλειονότητα των περιπτώσεων ασθενείς μεταξύ 55 και 75 ετών. Ωστόσο, τα τελευταία χρόνια παρατηρείται μια αύξηση σε ηλικίες κάτω των 40 ετών. Η πλειονότητα των περιστατικών είναι σποραδικά, ενώ το 4 με 6% των περιστατικών αφορά οικογενείς περιπτώσεις. Υπάρχει μια αύξηση επίπτωσης τα τελευταία χρόνια, περίπου 3% ετησίως, η οποία σχετίζεται με τις πολλαπλές απεικονιστικές εξετάσεις που δίνονται ακόμα και προληπτικά, όπως αξονικές τομογραφίες και υπερήχους, και φαίνεται ότι σχετίζεται με παράγοντες κινδύνου όπως η παχυσαρκία, το κάπνισμα και η υπέρταση. Η σταδιοποίηση γίνεται με το γνωστό σε όλους μας DNA και οι όγκοι για τους οποίους θα μιλήσουμε σήμερα εμπίπτουν στο TAF1α, δηλαδή όγκοι κάτω των 4 εκατοστών. Συνοπτικά, οι μικροί νεφρικοί όγκοι είναι όγκοι κάτω των 4 εκατοστών, αφορούν το 50% των νέων περιστατικών νεφροκυταρικού καρκινώματος και υπάρχει αυξημένη επίπτωση λόγω πολλαπλών απεικονιστικών εξετάσεων οι οποίες συνταγογραφούνται τα τελευταία χρόνια, όπως προείπαμε. Όγκοι με τα απεικονιστικά αυτά κριτήρια αφορούν στο 20 με 40% των περιπτώσεων καλοήθειες. Τώρα, ένας όγκος 4 εκατοστών έχει μια πιθανότητα μετάστασης σε περίπου 2%. Ενώ όταν μιλάμε για όγκους κάτω των 3 εκατοστών, η πιθανότητα μετάστασης είναι κάτω από 1%. Τι είναι όμως αυτό το active surveillance για το οποίο θα μιλήσουμε? Ορίζεται ως η αρχική παρακολούθηση του μεγέθους ενός όγκου με διαδοχικές απεικονίσεις, έχοντας ως προοπτική την καθυστερημένη παρέμβαση στους όγκους όταν αυτοί θα παρουσιάσουν κλινική εξέλιξη κατά τη διάρκεια αυτού του follow-up που κάνουν. Δεν θα πρέπει να συγχέεται με το watchful waiting, στο οποίο ουσιαστικά δεν υπάρχει η προοπτική της παρέμβασης όταν αλλάξει η συμπεριφορά του όγκου. Η επιλογή των ασθενών που θα επιλέξουμε για active surveillance σχετίζεται με κάποιες παραμέτρους. Κάποιες από αυτές, όπως η ηλικία, το προσδόκιμο επιβίωσης, το frailty του ασθενή, οι συνοσυρότητες, το διαχειριστικό ρίσκο, καθώς και η προτίμηση του ίδιου του ασθενή κατόπιν μιας εκτενούς και σωστής ενημέρωσης, σχετίζονται με τον ίδιο τον ασθενή. Ενώ υπάρχουν και παράμετροι που σχετίζονται με τα χαρακτηριστικά του όγκου, όπως είναι το μέγεθός του, ο ρυθμός της αύξησής του κατά την παρακολούθηση, καθώς και κάποια ιστοπαθολογικά χαρακτηριστικά. Το πώς θα προχωρήσουμε με επαναληπτική απεικόνηση ή με βιοψία ή παρέμβαση, πολλές φορές αποτελεί ένα θέμα μιας ισορροπίας μεταξύ ρίσκου και ωφέλους. Σχηματικά, όλα αυτά που λέμε μπορούν να αποδοθούν σχηματικά με τα guidelines της αμερικάνικης εταιρείας, έχοντας λάβει υπόψη τις παραμέτρους που προείπαμε και στα πλαίσια μιας καλής επικοινωνίας με τον ασθενή και συγκατάθεσής του, μπορεί ο ασθενής να προβεί σε ενεργή παρακολούθηση του ασθενή. Υπάρχουν όμως κάποιοι παράγοντες οι οποίοι θα πρέπει να πυροδοτήσουν ουσιαστικά τη μετάβασή μας στην ενεργή αντιμετώπιση του ασθενή. Τέτοιοι είναι η αύξηση του μεγέθους του όγκου, οι μεταβολές κάποιων από αυτές τις παραμέτρους τις οποίες ορίσαμε, η αύξηση του σταδίου της νόσου, καθώς και ένας μεγάλος αριθμός αύξησης του όγκου. Τώρα για όλα αυτά που λέμε έχουν γίνει κάποιες μελέτες. Εδώ παρατίθεται μία μελέτη μία ανασκόπηση 18 μελετών του 2021. Συνολικά από τις 18 αυτές μελέτες
μελετήθηκαν 2.066 ασθενείς, με ένα follow-up, μέσω follow-up 53 μηνών. Η μετάσταση, η συχνότητα μετάστασης σε αυτούς τους ασθενείς ήταν στο 1,8%. Το συμπέρασμα στο οποίο καταλήγει αυτή η μελέτη είναι ότι το active surveillance μπορεί να είναι μια ασφαλής μέσω μακροπρόθεσμη εναλλακτική, όμως για καλά και προσεκτικά επιλεγμένους ασθενείς, το οποίο να λάβουμε υπόψη ότι τα κριτήρια επιλογής των ασθενών ήταν λίγο ασαφή, το ίδιο και οι ορισμοί. Υπήρξαν κάποια θέματα κακής παρακολούθησης στο follow-up, καθιστά σαφή την ανάγκη για υψηλότερης ποιότητας μελέτες. Προχωρώντας, έγινε μια άλλη πολυκεντρική μελέτη το 2020, η οποία περιλάμβανε 136 ασθενείς με μικρούς νεφρικούς όγκους, οι οποίοι είχαν αποδεδειγμένο νεφροκυταρικό καρκίνωμα με βιοψία. Ο μέσος χρόνος παραμονής αυτών των ασθενών σε active surveillance ήταν κοντά στα 6 έτη. Βρέθηκε ότι οι ασθενείς οι οποίοι είχαν νεφροκυταρικό καρκίνωμα είχαν μια τάση αύξησης του μεγέθους κατά μέσο όρο στα 0,25 εκατοστά το έτος. Σε αντίθεση με τους ασθενείς που είχαν άλλους ιστολογικούς υπότυπους, όπως το θυλώδες ή το χρωμόφοβο, που ο ρυθμός αύξησης ήταν εμφανώς μικρότερος. Από αυτά τα περιστατικά, από αυτούς τους ασθενείς, 60 παρουσίασαν εξέλιξη όσον αφορά το μέγεθος των όγκων τους, ενώ υπήρξαν και 6 περιστατικά με μεταστάσεις, τα οποία αφορούσαν όλα διαυκοκυταρικά καρκινώματα. Προχωρώντας, βλέπουμε μία μελέτη που αφορά 537 ασθενείς άνω των 75 ετών και συγκρίνει τη συνολική επιβίωση των ασθενών σε περίπτωση που είναι σε ενεργή παρακολούθηση ή τεθούν σε κάποια άμεση θεραπεία, είτε με νεφρεκτομή, είτε με nephron sparing προσέγγιση, μερικής νεφρεκτομής. Αρχικά φάνηκε ότι οι ασθενείς τους οποίους έγινε nephron sparing προσέγγιση είχαν καλύτερη συνολική επιβίωση. Αν όμως τεθεί η πολυπαραμετρική ανάλυση που λαμβάνει υπόψη ότι οι ασθενείς αυτοί οι οποίοι θα οδηγηθούν στο χειρουργείο είναι ασθενείς με λιγότερες συνοσυρότητες, μικρότερη ηλικία και λιγότερους παράγοντες ηχητικού κινδύνου, φαίνεται ότι δεν υπάρχει στατιστικά σημαντική συσχέτιση μεταξύ της θεραπευτικής επιλογής και της συνολικής επιβίωσης. Η συχνότερη αιτία θανάτου των συγκεκριμένων ασθενών ήταν καρδιακά συγχάματα και δεν σχετιζόταν με την νόσο. Προχωρούμε στο ετήριο registry για τους όγκους, για τις μικρές νεφρικές μάζες, το DISSRM, το οποίο περιλαμβάνει 497 ασθενείς με μικρές νεφρικές μάζες. Είναι μια προοπτική πολυκεντρική μελέτη, η οποία εξετάζει την επιλογή μεταξύ active surveillance ή άμεσης θεραπείας για ασθενείς με τέτοια χαρακτηριστικά. Πολλές μελέτες προκύπτουν από τα δεδομένα αυτής της μελέτης. Το ερώτημα είναι ποιο είναι το προφίλ του ασθενή που θα επιλέξουμε για να επιλέξει active surveillance. Είναι ασθενείς μεγαλύτερης ηλικίας, με υψηλότερο γυριατρικό σκορ, σε περισσότερες συνοσυρότητες, μικρότερους όγκους, πιο συχνά αμφωτερόπλευρους, με ένα μέσο ρυθμό αύξησης στα 0,09 εκατοστά το έτος, χωρίς να παρατηρηθούν μεταστάσεις ή θάνατος σχετιζόμενος με τον καρκίνο. Η μέση διάρκεια follow-up σε αυτούς τους ασθενείς ήταν κοντά στα 2 χρόνια. Οι δείκτες επιβίωσης αυτών των ασθενών είναι αρκετά υψηλοί όσον αφορά το overall survival, αλλά και το cancer-free και την επιβίωση που σχετίζεται με την νόσο στους ασθενείς που προτάθηκε η άμεση θεραπεία, ενώ σε αυτούς που τέθηκαν σε ενεργό παρακολούθηση, η διετή συνολική επιβίωση είναι εξίσου υψηλή, οι πενταετή σχετιζόμενοι με τον καρκίνο
είναι απόλυτη, ωστόσο η πενταετή συνολική είναι στο 75%, το οποίο πιθανότατα σχετίζεται με τις συνοσιρότητες των ασθενών. Σε κάθε περίπτωση οι ασθενείς δεν θα είναι σε αυτή τη θέση. Το ερώτημα που προκύπτει μετά είναι τι γίνεται σε μικρότερους ασθενείς. Μιλήσαμε για άνω των 75, με συνοσιρότητες. Υπάρχει αυτή εδώ η μελέτη, η οποία μελέτησε 224 ασθενείς κάτω των 60 ετών, με ένα μέσο follow-up κοντά στα 5 χρόνια. Active surveillance, ενεργό παρακολούθηση, επιλέχθηκε για το 30,4% των ασθενών. Από αυτούς τους ασθενείς, το 29,4% παρουσίασε εξέλιξη της νόσου. Το 19,1% μάλιστα χρειάστηκε καθυστερημένη παρέμβαση, δηλαδή εν τέλει καταλήξαμε σε μερική ή ριζική νεφρεκτομή. Το μέγεθος του όγκου φαίνεται και εδώ να παίζει μεγάλο ρόλο. Από τους ασθενείς στους οποίους έγινε εν τέλει παρέμβαση, το 15,1% αφορά όγκους κάτω των 2 εκατοστών, ενώ το 33,3% όγκους μεταξύ των 2 με 4 εκατοστών. Η συνολική επιβίωση σε ένα βάθος επταετίας ήταν συγκρίσιμη μεταξύ των ασθενών που λάβαν άμεση θεραπεία σε σύγκριση με αυτούς που τέθηκαν σε active surveillance. Και για τις δύο ομάδες, η επιβίωση που σχετίζεται με την νόσο ήταν απόλυτη. Όσον αφορά την επιβίωση που ελευθέρας υποτροπής, ήταν στο 96% για τους ασθενείς που λάβαν απευθείας θεραπεία, εναντίον 100% για αυτούς που έγινε καθυστερημένη παρέμβαση, δηλαδή μετά από κάποιο active surveillance. Μία άλλη παράμετρος που πρέπει να ληφθεί υπόψη είναι η ποιότητα ζωής των ασθενών. Φαίνεται, και δεν χρειάζεται και μεγάλη ανάλυση γι' αυτό, ότι καλύτερη ποιότητα ζωής, ειδικά όσον αφορά τη φυσική τους κατάσταση, έχουν οι ασθενείς οι οποίοι επέλεξαν άμεση παρέμβαση. Ωστόσο, και παραδόξως πιστεύω σε έναν βαθμό, φαίνεται ότι η επιλογή του active surveillance δεν επηρέασε την ψυχική υγεία των ασθενών. Παρά το πιθανό άγχος κάποιου ασθενή που έχει μέσα του έναν καρκίνο και το παρακολουθεί. Τέλος, πρέπει να δούμε τι λέει και η πηξίδα μας, γιατί πολλές φορές τα guidelines λειτουργούν σαν μια πηξίδα. Μας δείχνει αρχικά ότι στις μελέτες κόρτης που έχουν γίνει, η αύξηση των μικρών νεφρικών νοσών είναι χαμηλή. Η πιθανότητα μετάστασης είναι μικρή, 1 με 2%. Υπάρχει μια ασθενής σύσταση να προτείνουμε σε ασθενείς με όγκους κάτω των 2 εκατοστών ιδιαίτερα, οι οποίοι είναι εύθραυστοι, με συνοσιρότητες μεγάλης ηλικία, το active surveillance ή άλλες μεθόδους τοπικές, ως μία εναλλακτική. Αυτό που συστήνεται ωστόσο ισχυρά είναι να ενημερώνουμε πολύ καλά αυτούς τους ασθενείς για το ογκολογικό ρίσκο το οποίο ενέχει αυτή η επιλογή τους, καθώς και τις πιθανές επιπλοκές. Επιγραμματικά, σαν ένα μήνυμα που θα πάρουμε σπίτι, είναι ότι το active surveillance μπορεί να είναι μια ασφαλής εναλλακτική, με ογκολογικά συγκρίσιμα αποτελέσματα όταν μιλάμε για όγκους κάτω των 2 εκατοστών, σε ηλικιωμένους ασθενείς και με συνοσιρότητες. Πολλαπλοί παράγοντες παίζουν ρόλο στη σωστή επιλογή των ασθενών και αυτοί οι παράγοντες είναι λίγο ασαφείς. Οι μελέτες που υπάρχουν δεν είναι ούτε τόσο αξιόπιστες, ούτε έχουν την καλύτερη στατιστική ανάλυση και δεν λαμβάνουν σε μεγάλο βαθμό υπόψη τις συνοσιρότητες που οδηγούν σε κάποια βήματα όσον αφορά τους δείκτες επιβίωσης. Το σημαντικό είναι σε περίπτωση που επιλέξουμε μαζί με κάποιον ασθενή να τεθεί σε ενεργό παρακολούθηση, να υπάρχει εγρήγορση, ώστε να τροποποιηθούν οι θεραπευτικές μας επιλογές και να παρέμβουμε παρέχοντας τον ασθενή θεραπεία έγκαιρα σε περίπτωση που δούμε ότι υπάρχει εξέλιξη του όγκου.
Σας ευχαριστώ.